Έτσι που να μπορώ να νιώθω το κορμί μου ελεύθερο, να το ρατίζει η δροσιά της αγνότητας. Κάνε, Μαρία των δακρύων, να ζήσω κι εγώ τον θρίαμβο της μητρότητας, να σαλεύει στα σπλάχνα και να με φέρνει κοντά σου. Μητέρα προς μητέρα, ύπαρξη σε θεότητα. Και ας πνιγεί στα σκοτάδια του χτες η ντροπή που την έφερε ανάγκη. Και ανάγκη που την έφερε ζωή. Έσκασα με αυτά τα 5 πατώματα. Σε πληροφορώ, αγάπη μου, ότι αν είναι τόσα τα σκαλοπάτια και μέχρι τον παράδεισο, δεν αξίζει να πάει κανείς εκεί. Μα γιατί κάθεσαι τόσο ψηλά? Α, είναι θέμα αξιοπρέπειας. Αξιοπρέπειας? Ναι, κοίταξε να δεις. Στον πρώτο όροφο πρέπει να δίνεις το ενίκιο την πρώτη του μηνός. Στο δεύτερο σου κάνω μερικές μέρες πίστοση. Όσο ανεβαίνεις, ανεβαίνει και η πίστοση. Εγώ έχω φτάσει τους 8 μήνες. Έπειτα είναι και κάτι άλλο. Τι άλλο? Οι δανειστές. Σκέψου λίγο. Ένας λογικός δανειστής θα σκεφτεί πάρα πολύ σοβαρά να ανεβεί 114 σκαλοπάτια για να μην εισπράξει αυτά που του χρωστάω. Κάτι, είσαι τρομερός. Α, φρικτός, ελεεινός και ασυνείδητος. Αυτοί είναι οι χαρακτηρισμοί του Θείου Αύγουστο, αλήθεια. Σου έχω γνωρίσει το Θείο Αύγουστο? Όχι. Παραλήψή του. Απ' εδώ. Σεσίλ, ο Θείος Αύγουστος. Θεία Αύγουστα, η Σεσίλ, το πιο ωραίο πλάσμα του Παρισιού. Το γνώρισα πριν 7 μέρες. Σεσίλ, ο Θείος Αύγουστος είναι πρώτης τάξεως μεσόκοπος. Είμαι βέβαιος ότι θα σου κάτσει και εσένα στο στομάχι. Α, χαίρομαι πολύ, Θεία Αύγουστε. Μα και εκείνον δεν φαίνεται. Λοιπόν, Θεία Αύγουστο, το καπέλο, ντροπή προς τις κυρίες. Λοιπόν, τώρα λέω, αφού χαρήκαμε αμφότεροι, ας καθίσουμε να ανοίξουμε και αυτό εδώ το μπουκάλι. Α, τι είναι αυτό, κρασί? Cabernet Sauvignon de Bordeaux 2007. Αποχαιρετιστήριο δώρο στον νοικοκυράς μου. Το αποχαιρετιστήριο δώρο? Μα γιατί? Να, για να σου εξηγήσω αυτό το γιατί σε φέρω εδώ, αγαπούλα μου. Φεύγω. Φεύγεις? Ναι, κοίταξε να δεις. Ένας θείος μου πέθανε, να το πω πιο κομψά, ανέβηκε στον ουρανό να παίξει τίτσου με τους αγγέλους, νομίζω έφτιαξε. Τέλος πάντων, μου άφησε μια μεγάλη κληρονομιά. Έχω την εντύπωση ότι ήταν 2 εκατομμύρια λίρες. Είχε όμως την απέτηση να πάω να την εισπράξω αυτοπροσώπως. Και θα λείψεις πολύ? Ακριβώς όσο θα χρειαστεί για να με ξεχάσεις. Να σε ξεχάσω? Εγώ? Κοίταξε να δεις. Μη χαλάμε την τελευταία μας βραδιά με κακές σκέψεις. Είχα παραγγείλει και δείπνο, αλλά το ξεπαρήγγειλα. Μου έδωσε η Γκασπάρα 1 χιλιάρικο για το ταξίδι μου. Πάμε σε ένα εστιατόριο να το κάνουμε σαμπάνιες και στρίδια. Μα να χαλάσουμε τόσα λεφτά για στρίδια? Αγάπη μου, κοίταξε να δεις. Τα στρίδια, εκτός από αφροδισιακά, είναι η ιδανικότερη τοποθέτηση των κεφαλαίων. Άλλωστε, τι ρόλο βαράνε τα λεφτά μπροστά στην τελευταία μας βραδιά? Την τελευταία, Ναι, αγάπη μου. Την τελευταία. Από αύριο ρίχνουμε στον αγώνα. Δηλαδή, μεταξύ μας όλα αυτά τα ταξίδια, τα καράβια, οι καπνοί, οι θάλασσες και οι τουρίστες με το πέδιλο και την κάλτσα μου δίνουν στα νεύρα. Αλλά τι να κάνεις. Αχ, Ανδρέα, θα προτιμούσα να έμενες εδώ και ας μην είχαμε αστράλογα. Να με έπαιρνες σαν κάθε βράδυ από το μαγαζί και να πηγαίναμε χέρι-χέρι στα πάρκα. Να μου δίνεις φιλιά στις καθημερινές και μπύρα κάθε Κυριακή. Είναι φτηνό, μα είναι όμορφο. Αγαπημένη μου, εσύ, είσαι ένα υπέροχο πλάσμα και αν δεν σε παντρεύομαι είναι γιατί δεν θέλω να σε συγχαθώ. Δεν θέλω να φύγω. Και τα λεφτά? Τότε αλλάζει. Δεν θα έφυγα άμα δεν τα σημαίνει τα λεφτά. Έλα τώρα, μην το σκέφτεσαι αυτό, ας πιούμε. Στην υγεία της αγάπης μας, Ανδρέα. Θα το έστω διαφορετικά. Στην υγεία των ματιών σου που θα δακρύσουν και επειδή είμαι ένας αδιόρθωτος ανόητος. Στην υγεία του δάσους που έκρυψε στη σιωπή του τους ήχους των πρώτων φιλιών μας και τραγούδισε με τα πετροκότσιφά του τη σιωπηλή μας έκσταση.
Πάμε, γιατί άμα αργήσουμε δεν θα ξοδέψουμε το χιλιάρικο της Γκασπάρ. Ναι, Ανδρέα. Και αύριο ένα βαπόρι θα σε πάρει και θα σε ξεριζώσει μακριά μου. Ξέρεις, αγάπη μου, πώς κάνουν τα βαπόρια που σε παίρνουν και σε ξεριζώνουν και σε πάνε μακριά. Όχι. Έτσι κάνουν. Μάλιστα, θα μείνω σας περιμένω εδώ, αγαπητοί φίλοι. Ένα λεπτό. Σε ένα λεπτό θα είμαι έτοιμη. Θα θέλετε να σας βοηθήσω. Μέρσι, μην κάνει και μόνη μου. Η ικανότης είναι χαρακτηριστικό της νεότητος. Σας έκανα να περιμένετε. Είναι ευχαρίστηση να περιμένει κανείς μια γυναίκα σαν εσάς. Και ακόμα μεγαλύτερη να της δίνει αυτά τα λουλούδια. Μέρσι, καθίστε. Τι πάθατε? Αυτό το καταραμένο γλουμπάγκο μου θυμίζει δεν είμαι πια 20 χρονών. Και το είχα ξεχάσει ολότελα. Το είχατε ξεχάσει. Κοντά σας, αγαπητοί. Κοντά σας ξεχνάει κανείς όλα. Σαν να γίνεται παιδί. Πριν με βρει ο Τζάκομο, ήμουν ένας τεμπέλης φιλοδόξος στην ταράτσα του Ματέο. Μόλις έμαθα ότι με χρειάζεται, πήρα ταξί και ήρθα. Λοιπόν, το μετάνιωσα. Με τα πόδια μου ερχόμουν γρηγορότερα. Είναι ευτυχία να έχει κανείς τέτοιους φίλους. Και μάλιστα τη στιγμή που τους χρειάζεται. Με χρειάζεστε. Εμένα, αγαπητοί φίλοι. Ας είμαστε ειλικρινείς, Χουάν. Είναι κάπως ο καιρός τώρα που με φλερτάρετε. Ομολογώ ότι το φλερτ σας είναι ολοτάκτο. Σύμφωνα με τους κανόνες του κώδικα των gentlemen. Ο καθένας έχει τον τρόπο του, αγαπητοί φίλοι. Όλοι οι τρόποι έχουν ένα σκοπό. Την πόρτα της κρεβατοκάμαράς μου. Κρεβατοκάμαρα. Μεταχειρίζετε τόσο πεζές εκφράσεις. Ένα τέτοιο μέρος θέλει κάτι ποιητικό. Πείτε ναός της Αφροδίτης. Λίγα νουστανίτ. Κάτι σαν λευκή αρμονία. Δεν βαριέστε. Το δικό μου το σαμιέ δεν μπορεί να είναι πιο λευκό. Το μόνο που του μένει να κάνει είναι να κοκκινήσει αποτροπή. Και επειδή δεν μπορεί να κοκκινήσει, έκανε κάτι σχετικό. Σκούριασε. Η σκουριά, βλέπετε, είναι η ντροπή των πραγμάτων. Αλήθεια. Σας φαίνεται παράξενο που σας μιλώ έτσι? Λοιπόν, Χουάν, θέλω να είμαι πρακτική. Θα σας δώσω την ευκαιρία να επισκεφτείτε αυτό το λίκνον της Τανή και να μην με ξαναδείτε πια. Ποτέ πια. Τι θέλετε να πείτε? Ένας άντρας δεν ρωτάει, Χουάν. Παίρνει. Δεν έχω παρά δύο πράγματα στη διάθεσή μου. Τον εαυτό μου και τον πορτοφόλι μου. Χρειάζομαι μόνο το δεύτερο. Α. Ναι, γιατί αν κάποιος πρέπει να διαθέσει τον εαυτό του, αυτή θα είμαι εγώ. Δεν θα ήθελα να θυσιαστείτε, αγαπητοί φίλοι. Λοιπόν, ας είμαστε ειλικρινείς. Θέλετε κάτι? Σας το προσφέρω. Μπορείτε να μου δώσετε το αντάλλαγμα? Έτσι. Χωρίς έρωτα. Χωρίς πρόλογο. Ο πρόλογος στην έρωτα είναι μια υπόθεση που απασχολεί μόνο τους αργόσχολους. Και γιατί διαλέξατε εμένα? Ας υποθέσουμε ότι σας συμπαθώ. Λέτε αλήθεια? Κανένας άνθρωπος όταν πρόκειται να πάρει χρήματα δεν λέει αλήθεια. Τότε λέτε ψέματα. Κανένας άνθρωπος δεν ομολογεί ότι λέει ψέματα όταν πρόκειται να κερδίσει. Τώρα ομολογώ πως δεν καταλαβαίνω απολύτως τίποτα. Ακούστε, Χουάν, θα σας πω μια ιστορία. Ήτανε κάποτε ένα κοριτσάκι που το μόνο που ήξερε να κάνει ήταν οι μεγάλοι δρόμοι που κουράζανε τα λιπόσερκα ποδαράκια της. Και τις νύχτες, πολλές νύχτες, έλειπε το ψωμί. Να περίσσευαν τα δάκρυα. Γιατί τα λέτε όλα αυτά? Μη με διακόπτετε, Χουάν. Αργότερα ήρθε κάποιος. Ένας υδραυλικός με φλίαρα χείλη και γεραστά μάτια. Της είπε ότι ήταν Θεός και ότι τον λέγαν έρωτα. Βέβαια, όταν έφυγε, ήρθαν πολλοί θεοί. Όλοι τους λεγόντουσαν έρωτας. Και στο τέλος δεν έμεινε ούτε Θεός ούτε έρωτας. Έμειναν μόνο άντρες. Τι φρικτή ιστορία. Όλες οι ιστορίες της ζωής είναι φρικτές, Χουάν. Καταλαβαίνετε τώρα γιατί σας ζητάω αυτά τα χρήματα? Ναι. Και τι λέτε? Ότι θα ήθελα να δω τι χρώμα έχουν οι κουρτίνες από την κρεβατοκάμαρά σου. Εσείς που νοσταλγήσατε να ταξιδέψετε σε ονειρεμένες θάλασσες, εσείς που ποθήσατε να μεμίσουν τα μαλλιά σας
λοιπόν. Ναι, κακό. Λοιπόν, που λέτε, θα πάμε ένα ταξιδάκι. Βέβαια, μην περιμένετε να σας πάω και σε καμπίνα αλλού. Άλλωστε, οι πρωταγωνιστές μας βρίσκονται σε δεύτερη θέση. Από εκεί θα τους παρακολουθήσετε κι εσείς. Το καράβι μας λέγεται. Πώς λέγεται? Δεν τα έχουμε όνομα για το καράβι μας. Ένα όνομα για το καράβι μας, παρακαλώ. Εδώ βρήκατε τη λέξη συμφέρον. Θα μου πείτε το όνομα. Πείτε μου ένα ονοματάκι. Τιτανικός. Πρωτότυπος. Τιτανικός λοιπόν. Το καράβι μας λοιπόν είναι ο Τιτανικός. Και σε αυτό το καράβι, θα τα πω τα πνιγείς, παιδί μου. Έτυχε να ταξιδεύει μαζί ο Ανδρέας και η Αλίντα. Μετά από μια περίεργη ιδιοτροπία της τύχης. Βέβαια, εγώ δεν θα το έλεγα περίεργη ιδιοτροπία της τύχης, αλλά κακοήθεια του συγγραφέα. Αλλά νομίζω ότι σας είπα αρκετά. Νομίζω ότι είναι καλύτερα να παρακολουθήσετε μόνοι σας στην υγειά μας. Ελάτε κυρίες και κύριοι, το βαπόρι σφυρίζει! Δεν ξέρω. Μπορεί να χαιρετάμε τη σημαία της Ονδούρας. Μπορεί να κάνουμε σύνδεσμο με κάποιο άλλο καράβι που σφυρίζει κάπου αλλού. Μπορεί ακόμη να γιορτάζουμε την επέτειο των γάμων μας. Σαν σήμερα είναι. Α, συγχαρητήρια. Παντρευτικά τα που έρωτα? Όχι. Από συμφέρον τότε? Ούτε. Μα σίγουρα θα πρέπει να υπάρχει μια αφορμή για να παντρευτεί κανείς. Φυσικά. Και μου επιτρέπετε να ρωτήσω ποια ήταν αυτή η αφορμή? Ένα τηγάνι. Ένα τηγάνι, τι είδος τηγάνι? Ένα τηγάνι μετρίου μεγέθους. Μα καλά. Πώς είναι δυνατόν ένα τηγάνι μετρίου μεγέθους να σας κάνει να παντρευτείτε? Είναι μια πολύ βρώμικη υπόθεση. Πριν παντρευτώ ήμουν εργέλης. Έτσι ήμουν υποχρεωμένος να τρώω κάθε βράδυ στα εστιατόρια. Πολύ βρώμικη υπόθεση αυτά τα εστιατόρια. Άλογα και φτεδάκια. Σας πιστεύω, σας πιστεύω. Ένα βράδυ άρχισα πολύ. Έτσι αναγκάστηκα να πάω στο σπίτι μυστικός. Τότε μου ήρθε η έμπνευση να δανειστώ ένα τηγάνι από τη γειτόνισσα για να τηγανίσω 2 αυγά. Κατάλαβα. Παντρευτήκατε τη γειτόνισσα? Λάθος καταλάβατε. Αγόρασα ένα τηγάνι. Κάνετε χιούμορ? Καθόλου. Αγόρασα ένα τηγάνι και άρχισα να μαγειρεύω συχνότερα στο σπίτι μου. Οικονομία και καθαριότητα. Σωστά, σωστά. Επειδή όμως δεν μπορούσα να τρώω κάθε βράδυ αυγά, αγόρασα και μια κατσαρόλα. Έτσι σιγά σιγά έγινα τακτικός αγοραστής όλων εκείνων των ειδών που πλάνε τα ιαλοπολία. Απόκτησα πιάτα, μαχαιροπύρνα, σκάρωσα ένα τέλειο νοικοκυριό. Πολύ ενδιαφέρον. Και ύστερα? Ύστερα αντιλήφθηκα ότι μου έλειπε η νοικοκυρά. Τότε παντρεύτηκα. Και να φανταστώ, από τότε έχετε κάποιον να σας μαγειρεύει? Όχι. Από τότε χτυπάω το κεφάλι. Γιατί? Γιατί από τότε είμαι υποχρεωμένος να μαγειρεύω για 3. Η γυναίκα μου τρώει για 2. Ναι. Μην γελάτε. Η Μελανία μου δεν έχει καιρό. Είναι υποχρεωμένη να παρακολουθεί, πώς τα λέει, τις πρεμιέρες, τις κοσμικές συγκεντρώσεις, τις διαλέξεις. Τον υπόλοιπο χρόνο την απασχολεί ο κομμωτής και η στυλίστριά της. Άρα κάνατε έναν κακό γάμο. Και όσο σκέφτομαι ότι όλο αυτό έγινε εξαιτίας ενός τηγανιού, γίνομαι έξω φρενών. Είναι κάτι απλά πράγματα στη ζωή μας που παίζουν ρόλο. Και από τότε ταξιδεύετε για να ξεχάσετε? Όχι, δεν ταξιδεύω για να ξεχάσω. Έχω άλλους λόγους. Λόγους τι λόγους? Τα γουρούνια. Μα καλά. Σας αρέσει να ειρωνεύεστε μέσα στη μέση του ωκεανού? Ποια γουρούνια? Τα παχιά γουρούνια. Εκείνα που ζυγίζουν πάνω από 200 κιλά. Είμαι, βλέπετε, ζωέμπορος. Οικοσπορκό και σία. Ζαμπόν και μορταδέλες, χοντρικός και λιανικός. Η φίρμα μας είναι γνωστή σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Τότε χαίρομαι πολύ, κύριε Πορκό. Δεν είμαι Πορκό, είμαι ο Σία. Αλλά η δόξα ανήκει και στο δυο μου. Είμαι ένας από τους εντοξότερους Σία της Αλαντοποιίας. Και
Για να φανταστώ, η γυναίκα σας έτσι έχει όλες τις οικονομικές δυνατότητες να κάνει κοσμική ζωή, Ναι, αλλά εμένα δεν μου χρειάζεται αυτό. Εγώ θέλω μια γυναίκα που να κρατά ψηλά την έγκλη της φίρμας μου και να μην σκουρπίζει από εδώ και από εκεί όσα κερδίζω, μεταφέροντας γουρούνια από την άκρη του κόσμου. Ίσως την έχετε παραμελήσει κι εσείς λιγάκι. Ποιαν έχω παραμελήσει, τη Φράου Μελανία. Δεν την ξέρετε καλά. Είναι σε αυτό το βαπόρι. Τώρα τρώει. Πάλι. Είναι στην πρώτη σειρά του σερβιρίσματος. Εγώ είμαι στη δεύτερη. Κι εγώ. Το ξέρω. Έτσι θα μου κάνετε εσείς συντροφιά σας το καβαράκι. Η Μελανία την αρέσει να κάθεται μαγωνός τους και να κουβεντιάζει για φιλολογία. Πρέπει να είναι λογία, Είναι μια γκαμίλα η Μελανία μου. Αντί να ανακατεύει τις ομοιοκαταληξίες, θα προτιμούσα να ανακατεύει τα κρομιδάκια. Και ούτε που με λογαριάζει καθόλου. Αφού τρώει και σε ξεχωριστή σειρά. Αλλά έννοια της κι εγώ. Τι? Εκδικούμε. Πώς την απατώ. Εσείς. Ναι, εγώ και η Μελανία. Γι' αυτό με ενοχλεί που μου φορτώθηκες αυτό το ταξίδι. Έχω χάσει την ελευθερία μου. Και καλά δεν το καταλαβαίνει. Και για ποιον με περνάτε. Αυτές τις δουλειές τις κάνω με αξιοπρέπεια. Δεν μπορώ, βλέπεις, να χατακώνω την εμπορική μου υπόσταση. Μια τρέλα επιβάλλεται. Φτάνει αυτή η τρέλα να γίνεται με κάποια προφύλαξη. Και η ερωμένη σας? Δεν έχω ερωμένη. Ευτυχώς, ο κόσμος είναι γεμάτος ωραίες γυναίκες. Με λίγο τάκ, με ένα μπιζού, έχεις ό,τι επιθυμείς. Και δόξα τω Θεώ, δεν μου λείπουν και τα χρήματα να αγοράσω ένα μπιζού. Μα βέβαια, εσείς είστε ένας λογικός άνθρωπος. Όπως όλοι οι έντιμοι έμποροι. Στη ζωή χρειάζεται εντιμότης και σοβαρότης. Πρέπει να ξέρεις να δίνεις μπιζού στις γυναίκες και βαλανίδια στα γουρούνια. Πολύ παίζει προσφορά. Εμπορική, κυρία μου, εμπορική. Και πάνω απ' όλα νοικοκυρίστικη. Μόλις φτάσουμε στο Τζιμπουτί, θα σας δείξω και τη βίλα μου. Είναι σαν το λίκνο της Τανίτ. Και αυτός... Πώς είπατε? Όχι τίποτα, εγώ δεν θα κατέβω στο Τζιμπουτί. Κρίμα, φανταζόμουν θα μου δινόταν η ευκαιρία να σας προσφέρω ένα βραχιόλι. Το κόμ. Είναι για το φαγητό. Θα με επιτρέψετε να σας συνοδεύσω? Μάλιστα, πολύ ευχαρίστως. Όχι μπράτσο, αλλά καταλαβαίνετε. Καταλαβαίνω. Η Φράου Μελανία. Ακριβώς. Με την καλή καρδιά, παράφορες επιφυλίες γεμάτη, μου ερώτησε και βερνά. Με πήρε την ορυφαία και μ' αέρε νόατη. Στο άπειρο μέσα, ταξιδεύω. Μπαου! Αυτή πάει. Μπράβο! Ξέρετε. Α, ξετρελάθηκα. Πάντα θαυμάζω αυτές τις φλιαρούσες ομοιοκαταληξίες. Είναι Τζόμπο Ομπέλο. Τζομπουτί. Τζόμπο Ομπέλο. Ένας ποιητής που έζησε και πέθανε στην Ιρλανδία. Το ξέρετε? Φυσιολογικά μου είναι αδύνατον να ξέρω έναν ποιητή που έζησε και πέθανε στην Ιρλανδία. Εξάλλου, δεν έχω πάει ποτέ. Μα δεν εννοώ αυτό. Εννοώ το ξέρετε σαν ποιητή. Ναι, κοιτάξτε. Φρενολογικά είμαι ακόμα υγιής. Μη μου ζητάτε να ξέρω έναν ποιητή, λοιπόν. Μα δεν σας αρέσουν οι στίχοι. Κοιτάξτε, κυρία μου. Είναι η πρώτη μέρα που δεν με πείραξε η θάλασσα. Έφαγα ένα θεσπέσιο γεύμα και αισθάνομαι σαν ένας καλόγερος που είναι σε ένα μοναστήρι που έχει μέσα μόνο καλόγερες. Τόσο μακάριος. Μη μου τα χαλάτε για έναν ποιητή τώρα που γράφει στίχους και μάλιστα στην Ιρλανδία. Είστε ένα κακομαθημένο παιδί. Και εγώ που σας είχα για ρομαντικό. Κοιτάξτε, στο Παρίσι υπήρχαν λόγοι που μου επέβαλαν να είμαι ρομαντικός. Εδώ είμαστε όμως πολύ μακριά από το Παρίσι. Τι λόγοι? Πολύ. Οι κυριότεροι ήταν τρεις. Μία πρωτομή, ένα εμπριμέ φουστάνι και ένα μουσι. Μία πρωτομή, ένα εμπρεμέ φουστάνι και ένα μουσι. Ναι. Και σας κάνουν όλα αυτά τα άλλο προς ένα αντικείμενο ρομαντικό. Άλλο πώς? Το καθένα με τον τρόπο του. Η πρωτομή, για παράδειγμα, βρισκόταν μέσα στο δωμάτιό μου. Κάθε πρώτη του μηνός μου έφερνε ένα εισόδημα από 1.000 φράγκα. Μέσα σε 2 μέρες εξαφανιζόντουσαν και έτσι σκεφτόμουν λουλούδια και κήπους και άλλα τέτοια ρομαντικά πράγματα όπου έβασε και το πρωτότυπο. Ωμα, και τι ήταν το πρωτότυπο, Βόβι? Σχεδόν. Ο θείος μου. Χαριτωμένο. Αλήθεια, πείτε μου και το φόρεμα. Το φόρεμα ήταν κρεμασμένο πάνω σε μια βιτρίνα στην Rue de la Paix στο Παρίσι. Είχα υποσχεθεί στην κοπέλα μου ότι με τα πρώτα μου χρήματα θα της τα αγοράσω. Και, τις το πήρατε? Δεν το ενόχλησα καθόλου. Πάω μάλιστα στοίχημα ότι και τώρα αν πάτε πάλι εκεί στην ίδια βιτρίνα.
Το χειρότερο όμως από όλα, κυρία μου, ξέρετε ποιο ήταν? Ποιο? Το μουσι. Α, πείτε μου για το μουσι. Το μουσι ήταν κρεμασμένο πάνω σε έναν καθηγητή. Κρεμασμένο πάνω σε έναν καθηγητή. Στον καθηγητή της οργανικής χημείας. Κάθε φορά που το έβλεπα το μουσι του καθηγητή της οργανικής χημείας, ξεχνούσα τον τύπο της εξαμεθύλιο τετραμίνης. Ο καθηγητής επέμενε ρωτά. Εγώ το έβλεπα το μουσι, το ξέχναγα με αποτέλεσμα 6 συνεχόμενα χρόνια να με κόβει. Και έτσι, αφού δεν έγινα χημικός, είδα να γίνω ρομαντικός. Κι όμως δεν με γελάτε. Στο βάθος είστε ρομαντικός. Εμείς οι γυναίκες έχουμε διέστηση. Εάν επιμένετε, εντάξει, είμαι ρομαντικός. Τι σας ενδιαφέρει? Ξεκίνησα με όνειρα. Τα ρόδινα όνειρα των κοριτσιών. Παντρεύτηκα με έναν άντρα, δεν με κατάλαβε ποτέ. Ξέρετε, κυρία μου, εμείς οι άντρες καταλαβαίνουμε όλες τις γυναίκες εκτός από αυτές που παντρευόμαστε. Ο δικός μου είναι ένας χοντράς. Δεν ξέρει άλλα από τα χειρινά και τα λεφτά του. Έτσι να άκουσε όλα μου τα όνειρα που τα ξαναβλέπω τώρα ακαθόριστα και πέρα στα βάθη του ορίζοντα. Υπάρχει μια λύση. Ποιο? Να μην κοιτάτε τον ορίζοντα. Δεν κοιτώ πια. Κρύβω μέσα μου μια ελπιδοφόρα αναμονή κάποιου που θα έρθει να με πάρει και θα με φέρει σε μια λουλουδιασμένη ησυχία. Η μόνη λουλουδιασμένη ησυχία είναι το νεκροταφείο. Έχω τόσα να σας πω. Ελάτε στο καπνιστήριο. Θα τα συζητήσουμε παίρνοντας τον καφέ. Πηγαίνετε και θα έρθω αμέσως μόλις σερβιριστεί. Σας δίνω το λόγο. Έχω μια ιδέα. Συγγνώμη, κύριε, δεν σας γνωρίζω. Αυτή ακριβώς ήταν η ιδέα μου. Να γνωριστούμε. Και σε τι θα ωφελούσε αυτό? Μα οι γνωριμίες δεν είναι σαν την καλλιέργεια του μεταξοσκόλικα να ψάχνουμε την ωφέλειά τους. Είσαστε πάντα έτσι ορμητικός? Είμαι τελειόφυτος χημείας, εδώ και 6 χρόνια. Είναι απόλυτα εξακριβωμένο ότι λέγομαι Ανδρέας Ντενιέκη, όπως όλοι οι άντρες. Θα ήθελα να πιστεύω ότι είμαι λιγάκι τρελός. Αυτά. Θα μπορούσα να σας προσφέρω και ένα τσιγάρο, αν θέλετε. Ευχαριστώ, δεν καπνίζω. Τότε. Μιλαράκι. Αφήστε. Πηγαίνετε μακριά, Δεσποινής? Στο τέρμα. Στο τέρμα. Τόσο το καλύτερο. Εύχομαι τότε να μάθω το όνομά σας πριν να κυροβολήσουμε. Και γιατί επιμένετε να μάθετε το όνομά μου? Ας πούμε ότι είναι θέμα τύπων. Δεν μπορώ να σας λέω Δεσποινής Χ. Ναι, αλλά μπορείτε να με λέτε Αλίντα. Αλίντα Πασκουάλε. Αλίντα Πασκουάλε. Ισπανίδα. Μάγος είστε. Όχι, σας είδα που ανεβαίνατε στην Μπαρτσελώνα. Αλίντα Πασκουάλε. Ένα όνομα τόσο έβυχο, σαν τους στίχους εκείνου του Βλάκα που έγραψε στην κόλαση του Σέξπιρ. Του Δάντη. Αυτός τραγουδάει το παλιό μου παλτό, αλλά μπορεί να είναι και αυτό. Του Δάντη, λοιπόν, έστω. Και ένα προσωπάκι σαν τριαντάφυλλος, μαλτωμένο πάνω σε ένα βενετσιάνικο βάζο. Προχωρείτε, βλέπω, με καλπασμό κοπλιμέντων, Δεν φταίω εγώ. Το άρωμά σας είναι αυτό που ερεθίζει τα άλογα της φαντασίας. Είσαστε ποιητής? Τζόμπο Μπέλτα, Ιρλανδός, πολύ αγαπημένος. Όσο για μένα, όχι, δεν είναι ποιητής. Έγινα όμως ποιητής κοντά σας. Δηλαδή, μεταξύ μας, το ξέρω τι λέω ανοησίες, αλλά αυτό είναι φυσικό. Γιατί? Δεν μπορεί να έχει κανείς μυαλό κοντά σας. Του το παίρνει. Μάλιστα. Είσαστε ενεδείς, αλλά χαριτωμένος. Είμαι. Είσαι. Και όσο σκέφτομαι ότι θα πρέπει να σας ανεχτώ 20 ολόκληρες μέρες που κρατάει αυτό το ταξίδι... Άμα σας ενοχλώ να πέσουν η θάλασσα, να πνιγώ. Το έκανα. Αν δεν είχα την κρυφή ελπίδα να φιλήσω τα χείλη σας. Αυτό μοιάζει με εκμεστήλευση. Δεν μοιάζει. Είναι. Είναι η περιπέτεια όνειρο. Η περιπέτεια όνειρο. Ναι, σκεφτείτε. Εσείς, εγώ, το καράβι, ένας γαλάζιος ωκεανός, μια ωραία νύχτα με ένα νυχταλέο φεγγάρι. Το επιμένω, εκεί καλύτερα. 45 μοίρες
ηχητικά και εγώ να σας ξεχειρίζω λόγια λατρείας. Σαν το Τιτανικό. Ναι, σαν το Τιτανικό. Θα σας μάθανα και να φτύνατε όπως την ταινία να έχουμε πόδι. Σας βγαίνω στην αγκαλιά μου και μου λέτε. Είστε ενοχλητικός. Εγώ δεν σας πιστεύω και σας φιλώ. Το άρωμά σας είναι όλο δροσιά και τη γεύση Colgate με τριπλή δράση. Ύστερα φτάνω στο λιμάνι. Εκεί η τύχη μου γεμίζει τις τσέπες χρήματα. Με ποιον τρόπο? Α, μη σας αφορά αυτό, αυτό είναι ο λογαριασμός της τύχης. Φέρνω λοιπόν τα χρήματα και τα εναπιθέτω στα πόδια σας. Σαν τράπεζα. Ναι, αλλά εγώ δεν δέχομαι το χρυσάφι σας γιατί έχω πολύ περισσότερο από εσάς. Βλέποντας λοιπόν πόσο ανούσιο και μάταιο είναι αυτό το τυποτένιο μέταλλο, το παίρνω, το πετάω στη θάλασσα και πνίγω μέσα σε ένα σωρό από μικρές κομψές μπουλίφτες. Έχετε φαντασία. Είναι η περιπέτεια όνειρο. Τη φαντάστηκα αμέσως μόλις σας είδα να ανεβαίνετε στο καράβι. Αλίντα, δεν ξέρω ποια είσαι και πού πηγαίνεις. Ξέρω μόνο ότι είσαι η γυναίκα των ονείρων μου. Μα κάνετε την εντύπωση ενός τρομερά ατυπόλου παιδιού. Εμείς οι γυναίκες αγαπάμε τους δυνατούς άντρες. Εκείνους που μπορούν να μας προσφέρουν προστασία και δημιουργία μέσα στα νευρωμένα μπράτσα και στις ατσαλένιες ψυχές τους. Νευρωμένα μπράτσα θα βρείτε κάτω, στους μούτσους, όχι εδώ. Η Αλίντα στο ναυτικό. Δεν είναι ωραίο να ειρωνεύεστε το κάθε τι. Μπήκα σε αυτό το βαπόρι για να ξεχάσω το παρελθόν. Και νιώθω σαν ένα παιδί που τα βλέπει όλα μέσα από το γαλάζιο φως της καλοσύνης. Άσα γι' αυτό. Μάλιστα. Και έρχομαι εγώ, ένας τυποτένιος και απερίσκεπτος νέος, να σας χαλάσω αυτό το φως της καλοσύνης, σαν γι' αυτό. Πάλι ειρωνεύεστε. Ξέρετε, είναι ωραίο κανείς να πηγαίνει στην εξηλαίωση, μα είναι ακόμα καλύτερο να πηγαίνει στη ζωή. Κι όμως και κάτω πρέπει να είναι όλα όμορφα. Και όταν θα λείψει ο αγώνας για την ύπαρξη, τότε θα νιώθω την ψυχή μου ελεύθερη. Έχετε τόσο κακό παρελθόν. Όλοι έχουμε κάτι κακό στο παρελθόν μας, απλά έχουμε τη δειλή και το ξεχνάμε. Ω, μην μιλάτε έτσι, θα μου ξυπνήσετε όλες τις τύψεις που έβαλα για ύπνο πριν έρθω εδώ πέρα και πιστέψτε με, έκανα πολύ μεγάλη προσπάθεια. Τέλος πάντων, τι πήγαινατε να κάνετε εκεί κάτω?